Τι είναι το Qigong λοιπόν? Πριν σας πω τι είναι, θα σας πω ότι είναι κάτι που έχουμε κάνει όλοι λίγο πολύ. Αν έχετε προσπαθήσει να κάνετε την αναπνοή σας σιωπηλή, απαλή, μαλακή, βαθιά, αν έχετε χαλαρώσει τόσο πολύ που νιώθετε το σώμα σας να βουλιάζει στο στρώμα στο κρεβάτι, αν έχετε αφεθεί να νιώσετε τη ζεστή άμμο όταν ξαπλώνετε στην παραλία, έχετε κάνει κάποιας μορφής Qigong. Σίγουρα έχετε τεντωθεί τουλάχιστον μία φορά όταν ξυπνάτε το πρωί με ευχαρίστηση ή έχετε χαϊδέψει την κοιλιά σας μετά από ένα χορταστικό γεύμα και έχετε τρίψει κάποιο σημείο στο σώμα σας που πονάει ή νιώθετε κάποια ενόχληση. Αν κάνοντας την αγαπημένη σας δραστηριότητα έχετε αφεθεί, έχετε χάσει την αίσθηση του χρόνου, αισθάνεστε υπέροχα, έχετε μπει σε ροή, έχετε κάνει Qigong.